πότε χτίστηκε το σχολείο? Το συγκεκριμένο κτίριο ολοκληρώθηκε το 1983 και η πρώτη χρονιά λοιπόν που λειτουργήσε ήταν 1983-1984. Υπήρχαν δύο σχολεία εκείνη την εποχή, το δεύτερο δημοτικό και το τέταρτο δημοτικό. Σαν κτίριο ήταν πιο μικρό από ό,τι είναι τώρα, γιατί έλειπε ο χώρος αυτός που... τώρα δεν ξέρω σαν τι το έχετε εσείς, που κάνετε κάποιες εκδηλώσεις νομίζω εκεί πέρα. Ναι. Όλο αυτό έλειπε. Δεν υπήρχε τότε δηλαδή. Ούτε προαύλιο που έχετε από εκείνη τη μεριά είχαμε. Δηλαδή το δημοτικό τελείωνε εκεί. Και ήταν χωρισμένο στο δεύτερο και στο τέταρτο. Ήταν δύο σχολεία δηλαδή. Είχε δύο καντίνες, δύο διευθυντές και κάθε σχολείο είχε τους δικούς του δασκάλους. Ναι, υπήρχε μια πολύ μεγάλη αλάνα στην οποία έπαιζαν ποδόσφαιρο, η οποία ήταν καλυμμένη με τη σκουριά του Λαβρίου, τη μαύρη τη σκουριά της πέτρας που ξέρετε, έτσι. Και πάνω προσπαθούσαν να ρίξουν λίγο χώμα προκειμένου να μπορούν να παίξουν λίγο ποδόσφαιρο εδώ. Η ίδια αλάνα συνεχίζεται παραπέρα εκεί που υπάρχει σήμερα το γήπεδο του Ολυμπιακού, έτσι. Πατάει δηλαδή το σχολείο σε σκουριά στην ουσία, έτσι. Το θυμάμαι, ναι, ήταν γήπεδο και δίπλα είχε σκουριές και είχε ένα μονοπάτι και πηγαίναμε στο σχολείο κάτω, που ήταν απέναντι από το στρατόπεδο. Τι φορούσατε? Φορούσαμε ποδιές, και αγόρια και κορίτσια, μπλε χρώμα, μπλε με άσπρα για καδάκια. Να πούμε ότι κανένα παιδί δεν χρησιμοποιούσε όχημα για να πάει σχολείο, όλοι πηγαίναμε με τα πόδια, γιατί πολύ απλά ελάχιστοι είχαν αυτοκίνητο την εποχή εκείνη και βέβαια ήταν και η απόσταση πολύ μικρή. Άρα λοιπόν από παιδάκι πρώτης δημοτικού πήγαινα μόνος μου, έπαιρνα την τσάντα και γύριζα πάλι μόνος μου από το σχολείο, δεν με έπαιρνε κανένας. Ούτε οι γονείς, ούτε κανένας. Το εργοστάσιο που υπήρχε από κάτω, από το σχολείο με το θόρυβο που έκανε το εργοστάσιο και γενικά σε όλη την πόλη ακουγόταν ένα βουητό, γιατί πιθανόν να σου έχουν πει και στο σχολείο, υπήρχαν πάρα πολλά εργοστάσια στο Λαύριο. Και ήταν όλα πολύ διαφορετικά, γιατί σε όλα τα παιδιά οι γονείς μας, στα περισσότερα παιδιά τουλάχιστον, οι γονείς μας ήταν εργάτες, οπότε δούλευαν στα εργοστάσια. Τα απογεύματα όταν δεν είχαν δουλειά, γιατί εμένα, ας πούμε, οι γονείς μου είχαν διαφορετικές βάρδιες. Ο ένας πήγαινε από το πρωί μέχρι το μεσημέρι και ο άλλος από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ. Παίζαμε σκηνάκι, παίζαμε ένα παιχνίδι που το λέγαμε αμπάριζα. Τι άλλο παίζαμε, κρυφτό, κυνηγητό παίζαμε πάρα πολύ. Το κυνηγητό παίζαμε συνήθως όταν κάποιες φορές είχαμε απόγευμα μάθημα. Και ήταν πιο λίγες τάξεις που κάνανε απόγευμα, οπότε είχαμε πιο πολύ χώρο στο προαύλιο και βόλευε πιο πολύ να παίξουμε κυνηγητό. Και ποια ήταν η αγαπημένη σας εκδρομή που είχατε πάει? Η αγαπημένη μου εκδρομή ήταν στον Κούκο όταν μας πήγαιναν. Ο Κούκος είναι η περιοχή που είναι τώρα σχεδόν το σπίτι το δικό μου, λίγο πιο πάνω. Και τότε είχε πολλά δεντράκια και μας πηγαίνανε εκεί και πιάναμε ένα δεντράκι κάθε παρεΐτσα και φτιάχναμε σπιτάκια, παίζαμε, κάναμε ότι μαγειρεύουμε. Και τι θα θέλατε να μην είχε αλλάξει, ας πούμε, από το δημοτικό τότε μέχρι σήμερα? Να μην έχει αλλάξει. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια, γιατί δεν ξέρω πώς είναι το δημοτικό τώρα. Δηλαδή, να είναι έτσι ξένιαστα και χαρούμενα, όπως ήμασταν εμείς τότε. Αυτό δεν θα ήθελα να έχει αλλάξει. Να περνάνε καλά δηλαδή. Αυτό δεν έχει αλλάξει. Ωραία. Ωραία.